Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς περνάμε την ημέρα μας με τα ένα από τα δύο θηρία. Συγκεκριμένα θα σας δείξω τι κάνω με το θηρίο Lucy. Τη Lucy την ξέρετε από τα παλιότερα βίντεο, που ήταν ένα κουταβάκι που μου ήρθε φοβισμένο, ήταν στην ηλικία 2,5 μηνών και τώρα βλέπετε την εξέλιξή της σε όλον αυτόν τον καιρό που είμαστε μαζί. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι είμαστε μαζί τώρα γύρω στους 8 μήνες. Αν δείτε στα προηγούμενα βίντεο θα δείτε ότι ήταν φοβισμένη αρκετά, αλλά με τον καιρό κατάφερα και την έφερα στην κατάσταση που βρίσκεται τώρα. Βέβαια ήταν αρκετά εύκολο γιατί ήταν και μικρή στην ηλικία όταν ήρθε, ήταν 2,5 μηνών. Και παρακολουθήστε το βίντεο και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε μπορείτε να αφήσετε τα σχόλιά σας κάτω. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε subscribe και μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Από μένα και από τη Lucy. Γεια σας.